Συγγνώμη για... Ναι, εντάξει. Συγγνώμη για πριν λίγο που κόπηκε το βίντεο, αλλά μου πήρε η αδερφή μου και γι' αυτό το σταμάτησε. Μας φωτογραφίες, ρε. Ρε, ο Βλάκας μας παίρνει φωτογραφίες. Ο Βλάκας. Σκέιτάκι! Θέλω να τα δείξω στο σατήρι να δουλέψει. Τα καλαμάκια που πίνεις κατά. Οκ. Υπάρχουν κάμερες. Γεια! Κάποτε εδώ πάνω ένα παιδάκι είχε πετάξει κόλλα εδώ πάνω. Super glue. Για να τα κάνω μια τσουλίσμα. Μια τσουλίσμα πάει. Ελάτε να βγάλω μια αναμνηστική. Άστο. Άντε Έχει καλά. τα τρύπα που ανεβαίνουν. Το κλείνω τώρα. Πάμε για να χάσουμε σήμα. Λοιπόν, παιδιά, το επόμενο κομμάτι θα το ανεβάσω σε λίγο όταν θα φεύγουμε και αντίο.